Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Βλέπετε το μυστήριο, την ανεξήγητη χάρη, μα πώς μπορεί να είναι έτσι? Ακούτε τον ήχο της να μας περικλείει, γι' αυτό γευτείτε και δείτε μια χάρη τόσο γλυκιά. Κάνει τους Αγίους να τραγουδούν, σώζει και ελευθερώνει ακόμα και αμαρτωλούς εμένα. Ο Θεός του σύμπαντος έρχεται να σώσει και τη δική μου ψυχή. Έχει δει τα πάντα και ακόμα και τώρα με διάλεξε, βλέπετε. Τα μάτια μου ήταν κλειστά, τυφλωμένα, τα τείχη μου ήταν ψηλά. Αλλά μια στιγμή άλλαξε τα πάντα. Μια θυσία σαν αυτή που έκανε αυτός. Και τα χτυπήματά του μου έδωσαν και πάλι το φως μου. Πήρα την απόφαση και έφυγα από τα κουρέλια για τα πλούτη. Μια αλλαγή πορείας, μια νέα προοπτική. Τώρα κοιτάζω το σταυρό, σηκώνω τα χέρια μου με δέος. Α, είναι τόσο εκπληκτική αυτή η πράξη αγάπης. Και όχι μονάχα για μένα, αλλά για κάθε αγόρι και κάθε κορίτσι. Χαρίζεται έτσι στον κόσμο. Ένα κόσμο που σύεται. Σκληρό, ψυχρό, κατακριτικό, διαλυμένο από τον πόλεμο με ορφανά να κλαίνε. Ο πόσο χρειαζόμαστε την αγάπη του. Μια χάρη που δεν αντικαθίσταται, αντιγράφεται ούτε διαγράφεται. Μια χάρη που πρέπει να ενείται, να τραγουδούν για αυτήν. Μια χάρη που χαρίζεται. Κι έτσι η ελπίδα μου είναι ασφαλής, η μοίρα μου σφραγισμένη, χάρη στις υποσχέσεις του εκλεκτού που υπόσχεται καλοσύνη, ακόμα κι αν είσαι στο σκοτεινότερο σημείο ή κάτω από τον ήλιο που λάμπει. Η καλοσύνη του βοά και κατακλείζει όλη την αιωνιότητα. Και αυτό που φαίνεται τώρα είναι μόνο μια ματιά από όλη του τη δόξα. Το μυαλό μου δεν μπορεί να συλλάβει τι σημαίνει η παρουσία του, αλλά πηγαίνω στο μέρος που με περιμένει, το μέρος που λέγεται το πεπρωμένο μου. Την απάντηση στις απελπισμένες εκκλήσεις, την τελευταία μου κατοικία στον παράδεισο. Γι' αυτό τραγουδώ για την αιωνιότητα. Μέχρι τότε περιμένω, ξέροντας ότι ο Θεός μου προηγείται και προετοιμάζεται για την άφιξή μου, όπου θα σταθεί δίπλα μου. Αλληλούια, ο Θεός μας βασιλεύει, τον υμνούμε στην αιωνιότητα. Διότι τι είμαστε χωρίς την αγάπη Του, για πάντα θα τον ενούμε. Δόξα το εν υψίστοις Θεό, η χάρη Του εστί θαυμαστή. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή «Ο ύμνος της αγάπης». Είμαι ο Νίκ Χολ και ο ιδρυτής του Pulse Evangelism. Υπάρχουμε για να μεταδώσουμε στον κόσμο την ελπίδα για τον Ιησού και να στείλουμε τους Ευαγγελιστές να διαδώσουν τα καλά νέα. Ο ύμνος της αγάπης υπάρχει ως εορτασμός. 2.000 χρόνια πριν πιστεύω πως ο Θεός απελευθέρωσε τον ύμνο της αγάπης όταν ο Ιησούς πέθανε στο Σταυρό και νίκησε το θάνατο όταν σηκώθηκε από τον τάφο. Όταν αυτό συνέβη, πραγματικά μια χοροδία ανθρώπων απελευθερώθηκε για να γιορτάσει όχι επειδή είμαστε καλοί, αλλά επειδή ο Θεός πάταξε τον τάφο Του και άνοιξε τον δρόμο για εμάς. Τώρα γιορτάζουμε τον ύμνο της αγάπης ενώνοντας τις φωνές μας σε ένα τραγούδι που υπάρχει σχεδόν 300 χρόνια και λέγεται «Θαυμαστή χάρη».
Είναι ένα από τα πιο πολυτραγουδισμένα και ερμηνεμένα τραγούδια στην ιστορία. Και το έχουν τραγουδήσει όλοι, από τον Elvis, την Aretha, τον Johnny Cash. Έπαιξε στο Woodstock, έπαιξε στους Simpsons και τραγουδήθηκε στην απελευθέρωση του Νέλσον Μαντέλα. Τραγουδήθηκε πριν ο Dr. King δώσει την ομιλία του «Έχω ένα όνειρο». Αυτός είναι ο ύμνος της αγάπης και πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν είναι μόνο για εμάς. Είναι για τις γενιές που έρχονται μετά από μας. Θυμάμαι ακόμα την ιστορία για τους παππούδες μου που γονάτιζαν και προσεύχονταν ονομαστικά για κάθε παιδί και εγγόνι, κάθε νύχτα, να καταλάβουμε τη χάρη του Θεού. Την ίδια ιστορία έχουν και οι φίλοι μου, Μιέλ Σαν Μάρκος, μια οικογένεια που της αποκαλύφθηκε η κληρονομιά της πίστεως. Ακούστε παρακαλώ αυτή τη συζήτηση. Από τότε που ήμουν μικρή, θυμάμαι να μεγαλώνω σε ένα σπίτι όπου ο Θεός ήταν το κέντρο του. Και λόγω της αποδοχής του παππού μου, καθώς και του πατέρα μου στο Θεό, μπόρεσα να δω πως οι εθισμοί και τα πράγματα που ήταν λάθος στο σπίτι μου, μπόρεσα να δω την αποκατάσταση που έφερε αυτό στην οικογένειά μου και την αγάπη αυτού του Θεού που παρέμεινε στο σπίτι μας. Αλλά παρότι μεγάλωσα σε ένα σπίτι όπου ο Θεός ήταν το κέντρο του, ένιωθα πως δεν είχα καμία σύνδεση με το Θεό όμως. Και θυμάμαι τότε το 2020, έπεσα επιτέλους στα γόνατα στη βάση του κρεβατιού και είπα «Θεέ μου, για την πρώτη φορά προσευχήθηκα στο Θεό». Αυτή η συνομιλία άλλαξε τη ζωή μου, μου άνοιξε τα μάτια, με βοήθησε να δω ότι ο Θεός ήταν πάντα εκεί. Ακόμα και όταν δεν κοιτάμε, είναι εκεί. Πάντα ήταν εκεί για μένα και πάντα με άκουγε όταν του μιλούσα. Μπόρεσα επιτέλους να δω το θαύμα του, επειδή ο παππούς μου αποφάσισε να το δει διαφορετικά. Πολλοί πιστεύουν πως εάν οι νέοι άνθρωποι μεγαλώσουν σε ένα χριστιανικό σπίτι, δεν έχουμε πολλά βιώματα να μοιραστούμε. Αλλά η μεγαλύτερη εξομολόγηση είναι να ζεις μια ζωή μέσα στη χάρη και την αγνότητα της πράγματα που συμβαίνουν στραβά και δεν θα αγγίξουν την επόμενη γενιά. Σαν άντρας τώρα πιστεύω πως η μεγαλύτερη χάρη του Ιησού είναι το να μεγαλώνεις μέσα σε ένα χριστιανικό σπίτι. Το να συζητιέται ο Χριστός και να ξέρεις γι' Αυτόν, γιατί κάποτε δεν ήθελα καμία σχέση μαζί Του, γιατί μπορείς να δεις τη χάρη του Θεού. Θα μπορούσαμε να είμαστε πολύ αλλιώς ως οικογένεια, αλλά βλέπεις την επιλογή, όπως λέει η Κιβαλέσκα. Αλλάζει ολόκληρη γενιά. Για μένα ήταν η απόφαση του θείου μου και τώρα μπορώ να δω ότι οι νέοι μπορούν να ζήσουν μια γεμάτη ζωή, μια πλήρη ζωή. Με αγάπη, χαρά, με αγνότητα, γιατί δεν χρειάζεται να γεμίζουμε τους εαυτούς μας με πράγματα ξένα. Οι νέοι δεν χρειάζονται ναρκωτικά, σεξ, εθισμούς, δεν χρειάζεται να ζουν με θλίψη και άγχος, γιατί υπάρχει ένας Θεός που πέθανε στο σταυρό για εμάς. Αυτός μας αγάπησε πάντα πρώτος. Τώρα είναι σειρά μας να καλλιεργήσουμε τη σχέση και να λάβουμε το δώρο της χάριτος στις ζωές μας.
Είναι η μία διάσταση του να αναγνωρίζεις τη χάρη του Θεού όταν το γνωρίζεις πρώτη φορά και άλλο όταν έρχονται οι δυσκολίες της ζωής. Πριν λίγο καιρό είχαμε μια συζήτηση με τον Στίβεν Κέρτις Τσάπμαν για τα πάνω και τα κάτω και πού βρίσκουμε τη χάρη του Θεού σε αυτά. Ακούστε την κουβέντα μας παρακαλώ. Έχουμε την ψευδαίσθηση ότι οι άνθρωποι στη σκηνή τα έχουν βρει όλα και όλα είναι τέλεια. Ναι. Και πιστεύω ότι έχουμε αυτή τη στιγμή ή αυτή την εποχή της επιφύτησης και λέμε πιστεύω. Έτσι. Μα μετά ξέρεις πως είναι, έχει καλές και κακές στιγμές. Ναι. Και ξέρω από μένα ότι οι δύσκολες στιγμές είναι οι στιγμές που καταλαβαίνεις πολύ περισσότερα. Σωστά. Όπως τα λάθη που κάνει η καρδιά μας. Ναι. Και το πόσο καλός και γενναιόδωρος είναι ο Θεός. Και αν μοιραστείς ένα μικρό κομμάτι του ταξιδιού και με άλλους, ναι. Ξέρεις, συνάντησα την Θεία Χάρη, τη χάρη του Θεού σαν παιδί, σαν μικρό αγόρι. Και είδα αυτή μου την αλλαγή στο ίδιο μου το σπίτι. Και μεγάλωσα όπως και πολλοί από εμάς τραγουδώντας στην εκκλησία, τραγουδώντας αυτά τα ωραία τραγούδια σαν το Amazing Grace και τον ύμνο που είχα πει πιο πριν για κάποιον. Και αυτό τον ύμνο που λέει ότι κάθε μέρα με τον Χριστό είναι πιο γλυκιά από την προηγούμενη. Και αυτό που αυτός και πολλοί άλλοι ύμνοι λένε, ξέρεις, είναι ότι είμαι πολύ χαρούμενος με τον Χριστό. Και ξέρεις, σαν παιδί λες κάθε μέρα γίνεται όλο και καλύτερη, ξέρεις, και μετά συναντάς πράγματα στη ζωή που είναι δύσκολα κάπως. Και λες, για κάτσε λίγο, αυτό δεν πάει έτσι. Πώς ταιριάζουν όλα αυτά. Ναι. Ξέρουμε τα Ευαγγέλια, έχουν συζητηθεί πολύ και λένε ότι ο Θεός αγαπάει και ότι έχει ένα σχέδιο. Ναι. Και είναι πολύ αλήθεια κάθε κομμάτι. Αλλά στο τέλειο σχέδιό του, ξέρεις, αν διαβάσουμε αρκετά τις γραφές, θα δούμε το Χριστό που λέει στους μαθητές του ότι θα περάσουν δύσκολα. Ναι. Έτσι. Και τότε είναι που θα αρχίσετε να βλέπετε τη χάρη μου. Και εν κατακλείδη, ξέρεις, όπως λέει και ο Παύλος, ξέρεις, ζητάω από τον Θεό να μου απαλύνει το μαρτύριο. Ξανά και ξανά, κάτι που είχε βιώσει και ο ίδιος με την αδυναμία του, και έτσι λέει ότι με την αδυναμία μου η δύναμή του μεγαλώνει. Οπότε μαθαίνω να ζω με την αδυναμία μου, αν και θα ήθελα να φύγει, και τότε ο Θεός με ελαφραίνει από αυτή. Και τότε έρχεται αυτή η τέλεια στροφή που ξέρεις, που λέει την απάντηση ότι η χάρη μου θα σου είναι αρκετή, θα σου φτάσει. Και είχα πολλές στιγμές που η χάρη του ήταν αρκετή και για μένα στη ζωή και το δρόμο μου. Μια από αυτές που ίσως ξέρεις, αυτοί που μας ακολουθούν ίσως την ξέρουν, πριν από περίπου 15 χρόνια από τώρα, είναι ότι χάσαμε τη μικρή μας κόρη λίγο μετά τα 5. Έφυγε πάρα πολύ τραγικά από ένα ατύχημα στο σπίτι και καταλαβαίνεις την μάχη που μπορεί να νιώσεις ότι πώς γίνεται ο Θεός να είναι καλός, πώς ζούμε μετά από αυτό, πώς το ξεπερνάμε, ξέρεις, και ναι. Τη μεγαλύτερη ερώτηση, μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Έπρεπε να παλέψω πολύ με τα τραγούδια που είχα γράψει έως τότε. Να ξέρεις, μπορώ ακόμα να πω τραγούδια για την Θεία Χάρη και την πίστη και την καλοσύνη. Ναι. Μετά από αυτή την βαθύτατη απώλεια, θλίψη, πένθος, σύγχυση, πράγματα ακατανόητα. Και πράγματι άρχισα πράγματα που λέγανε ύμνοι που δεν είχα γνωρίσει ποτέ πριν. Ψαλμούς που λένε πράγματα όπως «Πόσο καιρό Θεέ μου, θα με ξεχάσεις για πάντα». Σου λέω είμαι πολύ χαρούμενος που είναι στη βίβλο, είμαι ευγνώμων που έμεινε. Καταλαβαίνεις, αν το γράφα εγώ θα έλεγα δεν φαίνεται και πολύ καλό, μήπως να το βγάλουμε, ναι. Αλλά είναι εκεί, έχει μείνει. Ο Παύλος λέει εγώ Θεέ μου πάρε αυτό το βάσανο από πάνω μου, σε κλιπαρώ, ναι. Και λέει η χάρη μου σου αρκεί, δεν μπορώ να πάρω το μαρτύριο, δεν πρόκειται τώρα, αλλά μπορείς να με εμπιστευτείς, ναι. Τη χάρη μου. Και η εμπειρία μου από αυτό και η απόφαση να συνεχίσω να τραγουδά αυτά τα τραγούδια και να κηρύττω, γιατί σε αυτά τα μέρη, όπως είπες, είναι το μόνο που έχουμε για να πιαστούμε, ναι. Τη Θεία Χάρη. Και μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο δεν ξέρω αν μπορούμε στα αλήθεια να το καταλάβουμε πλήρως. Αν αλήθεια το κατανοούμε. Και δεν λέω πως και εγώ το κατανοώ απόλυτα, ναι. Σίγουρα όχι, αλλά αυτές είναι οι στιγμές που πηγαίνει πραγματικά βαθιά, που όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος, που λέει πως η χάρη μου είναι αρκετή. Και τότε το κατάλαβα, ότι θα είναι το μόνο πράγμα που θα με κρατήσει μέχρι να ξαναδώ την κόρη μου, ξέρεις, μέχρι να δω το πρόσωπό της, του Χριστού, πηγαίνεις κουτσένοντας τη ζωή. Αλλά ακόμα και έτσι ανακαλύπτεις, δηλαδή εγώ ανακαλύπτω, ότι στα αλήθεια
Η χάρη του είναι το μόνο πράγμα που σε κρατάει όταν χάνεις τη γη κάτω από τα πόδια σου στη ζωή. Πολύ σωστά. And the Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and my portion be, as long as this life endures. Λέω συχνά στους ανθρώπους ότι το αγαπημένο μου πράγμα όταν ακολουθώ το Χριστό είναι ταυτοχρόνως και το λιγότερο αγαπημένο μου από αυτά. Και μπορεί και εσείς να αναρωτιέστε, μα τι μας λέει αυτός? Αλλά ξέρετε, έτσι είναι, μεγάλωσα σε μια αγροτική οικογένεια στη Βόρεια Ντακότα. Δεν είχα την τέλεια ζωή, έκανα πολλά λάθη, έκανα πράγματα που δεν ήθελα να κάνω και μεγάλωσα με πολλή ενοχή και ντροπή. Στην πράξη ήμουν ένθεος. Πήγαινα στην εκκλησία, παρακολουθούσα τα πάντα, ήμουν ακόμα και στην ηγεσία της εκκλησιαστικής νεολαίας. Αλλά ακόμα και έτσι η καρδιά μου ήταν πολύ σκληρή συχνά απέναντί του. Ένιωθα πως ήμουν απάτη. Γι' αυτό και λέω στους ανθρώπους ότι το αγαπημένο μου πράγμα για το Χριστό είναι ότι τους δέχεται όλους. Ακόμα και άτομα σαν εμένα. Πολύ μου αρέσει αυτό. Μου αρέσει που ο Θεός με δέχτηκε. Είναι κάτι σαν να μην μπορούσα να μπω στο κλαμπ. Το κόστος της εισόδου ήταν πολύ ακριβό και κάποιος ήρθε και πλήρωσε τη δική μου συνδρομή. Ο Ιησούς άνοιξε. Μου αρέσει αυτό. Ο Ιησούς τους δέχεται όλους, ακόμα και άτομα σαν εμένα. Βασικά τότε τραγουδάω το τραγούδι «Θαυμαστή η χάρη του». «Ω Θεία χάρη τη γλυκιά μελωδία». Το λατρεύω ότι έσωσε έναν αμαρτωλό σαν εμένα. Το λατρεύω αυτό. Αλλά ταυτόχρονα δεν μ' αρέσει και πολύ όταν ακολουθώ το Χριστό. Το ότι δέχεται τους πάντες, ακόμα και ανθρώπους σαν αυτούς. Όλοι έχουμε τέτοιους, έτσι δεν είναι? Ανθρώπους που μισούμε και μας εξοργίζουν και τους κρίνουμε και τους κοιτάμε και λέμε «δεν μου πολύ αρέσουν». Και έτσι πάντα φτάνω και θυμάμαι τη γραφή που λέει ότι το πώς νιώθω για αυτούς τους ανθρώπους λέει περισσότερα για μένα παρά για αυτούς. Γιατί η Θεία Χάρη του Θεού καλύπτει και αυτούς. Γι' αυτό και τον 18ο αιώνα, μια πρωτοχρονιά, ο Τζον Νιούτον έγραψε και δημοσίευσε αυτό το τραγούδι. Το τραγούδισε σε εκκλησία για πρώτη φορά. Ο Τζον Νιούτον ήταν περίπλοκος άνθρωπος. Βασικά ο ίδιος ονόμαζε τον εαυτό του ο μεγάλος βλάσφημος. Λόγω του παρελθόντος του. Έβριζε, καταριόταν και έβριζε το Θεό και ζούσε μια ζωή γεμάτη ακολασία. Ήταν ακόμα και σε καράβι σκλάβων και μάλιστα καπετάνιος του και κακομεταχειριζόταν ανθρώπους για χρόνια, έως ότου έφτασε η στιγμή που κάλεσε ο ίδιος το Θεό. Το καράβι θα τράκαρε και κάποιος από το καράβι είχε βουτήξει έξω και φώναζε στο Θεό και έλεγε «Θεέ μου, δείξε μου έλεος, δείξε μου έλεος». Βλέπετε, αυτό το έλεος που ζητάμε από το Θεό το κάνουμε γιατί ξέρουμε ότι δεν μας αξίζει. Μας αξίζει η κρίση του. Και έτσι ο Τζον Νιούτον είπε «Θεέ μου, δείξε έλεος». Και χρόνια μετά, καθώς ήταν ιερέας σε εκκλησία και η ζωή του είχε αλλάξει, έγραψε αυτόν τον ύμνο «Θεία η χάρη του». Βλέπετε πως είναι η Θεία Χάρη του Θεού αυτή που μας αλλάζει και μας εξυψώνει. Λοιπόν, τότε ο Τζον Νιούτον, καθώς έλεγε αυτόν τον ύμνο στο εκκλησίασμά του, σκεφτόταν την προσευχή του Δαβίδ, το πρώτο χρονικό νούμερο 17. Ο Δαβίδ λέει «Θεέ μου, ποιος είμαι? Ποιος είμαι και ποια είναι η οικογένειά μου που εσύ μας προσέχεις όλους μας». Βλέπετε, αυτή είναι η ιστορία όλης της ανθρωπότητας. Εσείς και εγώ αξίζουμε την οργή του Θεού. Και γιατί? Γιατί ψευδόμαστε, εξαπατούμε, κλέβουμε, μιλάμε αρνητικά για τους άλλους, έχουμε μίσος στην καρδιά μας και πολλές φορές το μίσος αυτό είναι για τον εαυτό μας. Πιστεύω ότι γι' αυτό ο Χριστός όταν μοιράζεται τη μεγαλύτερη του εντολή λέει πρώτον πως πρέπει να αγαπάς τον Κύριό σου με όλη σου την καρδιά, ψυχή, μυαλό και δύναμη και δεύτερο πρέπει να μάθεις να αγαπάς τον γείτονά σου όπως τον εαυτό σου. Και εσείς και εγώ πολύ συχνά δεν αγαπάμε τους εαυτούς μας, ούτε κάνουμε καλές σκέψεις για αυτόν. Το άτομο που χρειάζεται περισσότερη Θεία Χάρη είμαι εγώ. Βλέπετε, τότε έρχεται η Θεία Χάρη. Ο Θεός μας δέχεται ακόμα κι αν δεν είμαστε τέλειοι.
Και γι' αυτό υπάρχει αυτός ο ύμνος στη Θεία Χάρη. Γι' αυτό και όλοι από τον Elvis Presley, στον Johnny Cash, στην Aretha Franklin και ακόμα και τον Ned Flanders στους Simpsons έχουν πει αυτό το τραγούδι, γιατί είναι στην καρδιά της ανθρωπότητας, για να μπορέσουμε να δεχτούμε τη μεγάλη χάρη του Θεού. Και παρότι μας αξίζει ο θάνατος, αυτός μας δίνει ζωή και αγάπη. Μας αλλάζει από μέσα προς τα έξω. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος λέει «Με τη χάρη του λυτρωνόμαστε». Είναι η Θεία Χάρη, είναι ο ύμνος στη χάρη που μπορούμε όλοι να μαζευτούμε μαζί, κάθε φυλή, γλώσσα και έθνος, και να μην κοκορευόμαστε για τα πλούτη μας ή το πόσο καλοί είμαστε ή δεν είμαστε, το τι έχουμε κάνει και τι όχι, αλλά μαζευόμαστε και λέμε ό,τι κι αν έχουμε κάνει δεν αρκεί. Γι' αυτό χρειαζόμαστε τη χάρη του Θεού. Και αυτό ξεχωρίζει τον Χριστό και την χριστιανοσύνη από όλες τις άλλες θρησκείες. Γι' αυτό και κάθε άλλη θρησκεία, κάθε άλλη νοοτροπία σε όλη τη γη λέει πως πρέπει να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα για να είσαι άξιος του Θεού. Πηγαίνεις συχνά στο ναό, πηγαίνεις συχνά εκκλησία, παρακολουθείς τη λειτουργία, πηγαίνεις συχνά στο τζαμί, προσεύχεσαι αρκετά. Αν πηγαίνεις συχνά εκεί, τότε ίσως να είσαι και εσύ άξιος. Είναι εξοντωτικό, ατελείωτο, να αμφισβητώ την αιωνιότητά μου, να αμφισβητώ τη σχέση μου, την ύπαρξή μου την ίδια. Μ' αγαπάει άραγε αλήθεια και τίποτα δεν είναι αρκετό. Αλλά η διαφορά με το Χριστό είναι ότι δεν χρειάζεται να τα κάνεις όλα αυτά για το Θεό. Είναι στο ότι ο Θεός ήρθε και ήρθε για σένα. Η βίβλος λέει ότι πολύ σπάνια κάποιος θα πεθάνει για έναν καλό άνθρωπο, αλλά ο Θεός δείχνει την αγάπη Του για εμάς, γιατί παρά τις αμαρτίες μας, ο Χριστός πέθανε για μας. Και ο Παύλος λέει ότι σωζόμαστε με την αγάπη, με την πίστη. Είναι δώρο και όχι με τα έργα, για να μην καυχέται κανείς. Βλέπετε, δεν έχουμε έρθει για να καυχηθούμε ότι είμαστε οι καλύτεροι. Είμαστε εδώ για να φωνάξουμε ότι ο Χριστός είναι καλύτερος. Ο Χριστός είναι άξιος. Ο Χριστός νίκησε την αμαρτία, νίκησε το θάνατο και αυτός είναι ζωντανός. Και πράγματι είναι ζωντανός και σε καλεί και μένα να γυρίσουμε πίσω στο σπίτι. Αυτός είναι ο ύμνος της χάριτος. Εσύ και εγώ είμαστε μέρος αυτού του τραγουδιού. Μας έχει σώσει, μας έχει ελαφρύνει και δεν είμαστε πια αυτοί που ήμασταν. Είμαστε αυτοί που θα έπρεπε, όχι, αλλά είμαστε στο σωστό δρόμο. Βλέπετε πως αυτό δεν είναι μήνυμα ντροπής και καταδίκης. Δεν μιλάμε για καταδίκη εδώ, αλλά για πρόσκληση. Μία πρόσκληση να έρθετε σπίτι. Μία πρόσκληση να ανανεωθείτε. Μία πρόσκληση στην εμπειρία της αιώνιας αγάπης. Μία πρόσκληση να γνωρίσετε το πλήρες δυναμικό σας. Βλέπετε, πρόσφατα ανακάλυψα πως αυτό είναι ένα μυστικό νόημα της ζωής. Όσο κοντύτερα έρχομαι στο Θεό, όσο κοντύτερα έρχομαι στον Ιησού, τόσο περισσότερο γίνομαι η βελτιωμένη εκδοχή που θέλησε ο Θεός. Όχι προσπαθώντας, όχι κάνοντας πράξεις, όχι αποδεικνύοντας τους άλλους, ούτε κρατώντας τεκμήρια, αλλά αποδεχόμενος τη χάρη του Θεού, ότι αν και δεν αξίζω, καταλαβαίνω πως Αυτός με αγαπάει. Πέθανε για χάρη μου και λέει πως είμαι αρκετός και εσύ είσαι αρκετός. Γι' αυτό και θέλω σήμερα να ακούσετε ότι σας αγαπάει. Ο Χριστός σας αγαπάει. Σας αγαπάει τόσο που πέθανε στο Σταυρό. Για εσάς κατάκτησε την αμαρτία και την ντροπή. Μπορεί να νιώθετε θλίψη. Μπορεί να σκέφτεστε την αυτοκτονία. Θέλω να θυμάστε ότι η ζωή σας αξίζει να τη ζείτε. Ότι ο Ιησούς πέθανε για σας και ότι είναι ζωντανός. Και σας καλεί να ανανεωθείτε. Να κάνετε το θέλημα του Θεού. Βλέπετε, η βίβλος λέει ότι αν εξομολογηθούμε, ότι είναι δίκαιος και πιστός και θα συγχωρήσει. Δεν λέμε πως είμαστε τέλειοι. Δεν προσποιούμαστε. Αλλά λέμε, Χριστέ μου, δεν το πιστεύω ότι η χάρη σου, η Θεία σου χάρη μου ανήκει. Γι' αυτό σήμερα είμαι χαρούμενος να σας καλέσω στη σημαντικότερη σχέση ολόκληρου του κόσμου,
Χαίρομαι που σας καλώ στον ύμνο της χάριτος, όπου η φωνή σας είναι μέρος αυτής της χοροδίας. Πείτε μαζί μου: κάποτε είχα χαθεί, μα τώρα βρήκα το δρόμο. Ήμουν κάποτε τυφλός, μα τώρα βλέπω. Αυτή είναι η Θεία Χάρη για σας. Είναι η Θεία Χάρη για μένα. Θεία Χάρη για κάθε γωνία της γης. Γιατί δεν υπάρχει καμία γωνία σε όλο τον κόσμο όπου η χάρη του Θεού δεν μπορεί να φτάσει. Δεν υπάρχει άνθρωπος όλη τη γη που ο Θεός δεν σκύβει πάνω του για να του πει «Εγώ σε αγαπώ». Και τώρα θέλω να σας καλέσω σε μια μικρή προσευχή να μιλήσουμε στο Θεό, να βρεθούμε μπροστά στο Δημιουργό και να πούμε «Χρειάζομαι τη χάρη σου». Γι' αυτό προσευχόμαστε, κάπως έτσι θέλω να σκύψετε και να προσευχηθείτε μαζί μου. Χριστέ μου, σε χρειάζομαι στη ζωή μου. Δεν μπορώ χωρίς εσένα. Πιστεύω πως πέθανες στο σταυρό για μένα. Ότι ζεις. Ότι εγέρθεις από τον τάφο. Σε καλώ με την πίστη μου να με γεμίσεις με το πνεύμα σου. Συγχώρεσε τις αμαρτίες μου. Άσε με να ζήσω την Θεία Θεϊκή σου χάρη. Προσευχόμαστε στο όνομα του Χριστού. Αμήν. Αν ο Θεός σας μιλάει όσο κρατάει η εκπομπή και αν έχετε απάντηση για το Χριστό, λέγοντας ότι θέλετε να είστε μέρος του ύμνου της Θείας Χάρης, ακολουθήστε τις οδηγίες παρακάτω. Ανυπομονούμε να σας μιλήσουμε. And my Redeemer is faithful and true. And everything he said he will do. And every morning his mercies are new. My Redeemer is faithful and true. Jesus is faithful and true. Ο ύμνος της αγάπης είναι παγκόσμια εκστρατεία, ενώνοντας την Εκκλησία με ανθρώπους διαφόρων περιβαλλόντων για να γευτούν τη χάρη που προσφέρει ο Ιησούς Χριστός. Θέλουμε να βάλετε κι εσείς τη φωνή σας, την ιστορία σας, και μπορείτε να το κάνετε αυτό online στο anthemofgrace.com. Εκεί υπάρχουν πληροφορίες, προσευχές και επόμενα βήματα. Οπότε δείτε το